Καλώς ήρθατε στο Domino's Unboxing. Πριν περίπου 20 λεπτά κάναμε την παραγγελία χρησιμοποιώντας το Domino's Mobile App. Σήμερα θα δοκιμάσουμε τις δύο νέες προσθήκες του καταλόγου, την Burger Pizza και το Mac and Cheese Bread. Μαζί ήρθε και ο ανανεωμένος κατάλογος που θα τον ξεφυλίσουμε στα γρήγορα. Μέσα έχει όλα τα προϊόντα που υπάρχουν αυτή τη στιγμή και όλες τις προσφορές. Αλλά αρκετά με τον κατάλογο γιατί μου τρέχουν τα σάλια. Αφήνω στην άκρη το Mac and Cheese Bread για να περάσω στην Burger Pizza. Κρατιέμαι λίγο ακόμα για να σας δείξω το κουτί. Αρκετά στιβαρή κατασκευή, μπορεί να αντέξει μέχρι και μεταφορά με drone. Εδώ βλέπουμε την ηλεκτρονική διεύθυνση dominos.gr. Μπορείτε να παραγγείλετε και από εκεί τη νέα Burger Pizza. Παρατηρούμε ότι το συγκεκριμένο κουτάκι είναι επαιτειακό για τα 20 χρόνια Domino's στην Ελλάδα. Ενώ βλέπουμε ότι στο πλάι παίζουν και κάποια pizza facts, όπως ότι το Domino's Pizza Tracker είναι το πρώτο στην Ελλάδα από το 2003 και παραμένει. Να δείξουμε και από την άλλη. 20 χρόνια τώρα τα μηχανάκια μας έχουν κάνει 1799 φορές το γύρο του κόσμου. Εντυπωσιακό. Και ένα βήμα πριν φτάσουμε στην πίτσα έχουμε και την γραπτή εγγύηση ποιότητας. Αν για κάποιο λόγο δεν είστε ικανοποιημένοι από την Domino's Pizza που παραλάβατε, την αντικαθιστούμε αμέσως. Και ήρθε η ώρα να φάμε. Αυτή είναι η πίτσα μας. Με το που ανοίγω το κουτί αισθάνομαι το άρωμα του burger. Αν είχα κλειστά τα μάτια μου θα έλεγα ότι είναι burger, αλλά είναι πίτσα. Βλέπουμε τα υλικά ένα-ένα. Πίκλες, πικάντικο μοσχάρι, φρέσκια ντομάτα και κρεμμυδάκι. Αυτό που βλέπετε να πηγαίνει πάνω κάτω είναι η burger sauce, την οποία ανυπομονώ να δοκιμάσω. Δοκιμάζουμε λίγο από το μοσχάρι, θα δοκιμάσω και μια πίκλα. Πραγματικά θα μπορούσα να φάω την πίτσα έτσι, αλλά πάμε να τη φάμε κανονικά. Και ήρθε η ώρα να κόψω το πρώτο μου κομμάτι. Εδώ βλέπουμε την παραδοσιακή φρέσκια ζύμη της Domino's ανοιγμένη πάντα με το χέρι και πάνω στην οποία ξεκουράζονται όλα τα υλικά. Και επιτέλους η στιγμή της πρώτης δαγκονιάς. Καταπληκτική. Ειδικά η burger sauce την κάνει μοναδική. Πρέπει να την δοκιμάσετε. Το επόμενο βήμα, μόνο για προχωρημένους, είναι να κάνετε αυτό και να τη φάτε σαν burger. Δοκιμάστε το με δικιά σας ευθύνη. Δεν θα το αφήσω αυτό, αλλά χρειάζομαι λίγο χώρο και για το Mac and Cheese Bread. Παπ, περνάμε στο Mac and Cheese Bread, το οποίο διαβάζω στο μενού ότι αποτελεί μια ιδέα της Έλσας Κλέτσα που διακρίθηκε στο Junior MasterChef. Είναι μέσα στο κλασικό κουτί της Domino's για τα ορεκτικά. Ανοίγω και βλέπουμε το Mac and Cheese Bread. Η ζύμη της πίτσας ουσιαστικά αποτελεί το pasta bowl που φιλοξενεί την κλασική αμερικάνικη συνταγή του Mac and Cheese. Μακαρόνια με 4 διαφορετικά τυριά, Emmental, μοτσαρέλα, τσένταρ και παρμεζάνα, η οποία δημιουργεί μια κριτσανιστή αίσθηση. Και ήρθε η ώρα να τη δοκιμάσω. Έχει μια απαλή αίσθηση σκόρδου που κάνει τη διαφορά. Το ψωμάκι είναι αφράτο. Το φέρνω λίγο πιο κοντά για να δείτε και τα μακαρόνια. Δοκιμάζω ξανά. Πραγματικά, ο συνδυασμός ζύμη με μακαρόνια δεν περίμενα να ταιριάξει τόσο καλά, αλλά δεν είναι υπέροχα λόγω και της παρουσίας της φυτικής κρέμας. Αυτά εδώ είναι ό,τι περίσσεψαν για την ώρα. Λογικά θα τα περιποιηθώ αργότερα. Και οι δύο νέες προσθήκες του καταλόγου είναι πολύ δυνατές επιλογές και σας τα προτείνω ανεπιφύλακτα. Αυτά από εμένα και καλή όρεξη!